Νομίζω ότι όλες οι μέρες που προέκυψαν μετά από το έβριμα στον τάφο του πολεμιστή είναι εξαιρετικά ενδιαφέρουσες για την ευρύτερη περιοχή. Είναι ένα ταφικό μνημείο που εν πωλής δίνει καινούργιες κατευθύνσεις στην ανίχνευση της ιστορικής αλήθειας, δημιουργεί ακόμα μεγαλύτερα δεδομένα για την ιστορικότητα της περιοχής μας. Και χαίρομαι ιδιαίτερα για αυτή την προσπάθεια, μια προσπάθεια που έχει ξεκινήσει εδώ και περίπου 80 χρόνια. Άλλωστε αυτό το έβριμα είναι το μεγαλύτερο έβριμα στην στερεά χώρα τα τελευταία 65 χρόνια. Δίνουν εξαιρετικές εξηγήσεις αλλά και συμβολισμούς τα ταφικά ενθύματα και νομίζω ότι πλέον η χώρα με το μουσείο της, η χώρα με το ανάκτορο αποκτά ένα εξαιρετικά ιδιαίτερο ενδιαφέρον και αποτελεί έναν από τους σημαντικότερους πολιτιστικούς πυλώνες που συνδέουν την μινωική περίοδο με την κοιναϊκή περίοδο. Η Περιφέρεια Πελοποννήσου πώς σκέφτεται να αξιοποιήσει αυτό το ιστορικό έβριμα? Όπως πάντοτε, χρηματοδοτώντας όλες αυτές τις προσπάθειες. Μην ξεχνάτε ότι εγώ ως Υπουργός Πολιτισμού είχα ενδιαφερθεί για το ανάκτορο του Νέστορα ώστε ως Περιφερειάρχης να χρηματοδοτήσω το νέο στέγαστρο του ανάκτορου πάνω από 2,5, περίπου 2,5 εκατομμύρια ευρώ. Αυτή τη στιγμή με μια εργολαβία που κάνει η Περιφέρεια φτιάχνουμε τον κόμβο στην πύλη του ανάκτορου και βέβαια προσπαθούμε να βελτιώσουμε κατά πολύ την πρόσβαση που είναι αναγκαία και απαραίτητη προκειμένου να έχει ασφαλή πρόσβαση ο πολίτης που θα είναι επισκεφθεί τον πλούσιο ιστορικό διαδρομό. Θα σκέφτεστε να το εντάξετε στην Δυτική Πελοπόννησο, τη ιστορική Πελοπόννησο, τη γενικότερη Πελοπόννησο? Είναι από τα σημεία αναφοράς του mythical Πελοπόννησο. Η μυθική Πελοπόννησο στηρίζεται κυρίως ακριβώς σε αυτό το θέμα. Στην μυθικότητα και στην μεγάλη μυθολογία της Πελοπόννησου. Ο Πελοπόννησος είναι ένας χαρισματικός τόπος, όπου ο μύθος ήταν αυτός ακριβώς που ενέπνεε φιλοσοφικά, ιστορικά και πρακτικά όλη την εξέλιξη της ελληνικής ιστορίας. Ευχαριστούμε όλοι.